ανέβηκε και ναι, βουλιάζει σχεδόν στο ίδιο ύψος. Είναι καλύτερο, είναι καλύτερο. Είναι πολύ καλύτερο. Βούλιαξε! Κάτσε! Βούλιαξε! Το θέμα είναι να ανεβαίνει. Ωραία. Το έχουμε! Ανέβηκε! Νομίζω πως θα βγάλουμε καλά. Ξαναβουλιάχτε το! Έλα, μη φωνάζεις. καλά. Μπουρμπουλέτρε! Κάτσε ρε, Ξέρεις κάτω δεν το πειράζουν και τα... ψαρικά. Αλέξανδρα, Απλώς είχε την άνοση που δεν βοηθάει πάρα πολύ. βγήκε. Ρε, το χάσαμε! Μάρκα ρε! Άλλο ένα επιτυχημένο πείραμα με τον κύριο Παπασίλη. Να ανεβαίνει πιο δύσκολα. Πείραμα, δεν στο... Ανέβα. Από μέσα... Δεν έχω πρόβλημα. Ανεβάστε! Τώρα είναι... Να το πάλι πάνω. Έλα Robocop! Πώς ανεβαίνει καλύτερα που έχει το κόντρο πάνω μπροστά. Κάνει και κάνα ψάρι, έτσι. Θερμοκρασία μετράει Βλέπεις θερμοκρασία. και βάθος. Θερμοκρασία... Α, έχουμε το USB μέσα. Ναι, ναι. Λίγο πιο... Κάτσε να πρώτα... Ξυλέ, ρίξε ένα μπουρμπουλήθρες για να έχουμε views. Το βλέπουμε, δεν το χάσαμε. Ανεβαίνει μόνο του, το βλέπω. Κοίτα, άμα το σβήσω το κινητήρα, Πες γεια. δουλεύει ανάποδα. Παιδιά. Ανεβαίνει σιγά σιγά. Από πού είστε? Ω, παιδιά, πέντε. Αθήνα. Συγχαρητήρια για το 20ο Όλα τα παιδιά του κάτω Πατήσια. Λοιπόν, μάγκες, ελάτε να παίξετε με το χειριστήριο. Παρακαλώ. Και δίνετε πολύ. Είτε Εγώ θέλω.